Όπα! Άιντε ρε. Καλά ρε, τόσο κοντά του έχεις. Ποιο? Αυτό. Ποιο έχω κοντά? Ποιο έχω κοντά? Να εκείνο. Αυτή είναι εδώ, αυτή έπρεπε να είναι εδώ. Καλά είναι. Καλά είναι, μια χαρά. Καλά είναι. Άμα είναι, το ξαναβάλω. Έξιδο. Όπα! Σκηνά, πήγαινε κόψε από αυτό εδώ το νάιλον ένα κομματάκι τόσο και θα είμαι γρήγορα. Και λέει, κράτε λίγο. Τώρα δεν ξέρω αν τραβάει, μάλλον. Έλα Τάσο, έλα θα φάμε σήμερα. Παππού, σε βγάζει βίντεο παππού, θα σε αναβάσει στο Facebook μετά. Να σε βλέπω πως ζώνα εγκλαβάθηκε. Έλα να βρούμε λίγο τα ίσως. Ναι, αλλά. Έλα που κράτας λίγο έτσι να μας πάρεις. Έλα, Χριστίνα. Χριστίνα, πού πήγες παιδί μου? Ο παππούς μου είπε να φέρω αυτό. Το παππού ασχολείσαι και εσύ Χριστίνα. Τρεβάει. Εδώ. Αυτό είναι εκεί να πες και να μάθεις να τα φτιάχνεις σωστά. Να τα φτιάχνεις σωστά, αφού δεν ακουμπάει εκεί ρε. Εδώ δεν ακουμπάει εδώ. Εδώ δεν ακουμπάει. Θέλω το παππού έτσι έπρεπε. Ας το κάτω τώρα. Ας το κάτω. Ας το κάτω. Ναι, μια χαρά είναι. Δεν ακουμπάει. Πέτει και το ρεύμα. Βάλε κάρπονα γύρω εκεί τώρα. Τραβάσαι. Δεν τρεβάω. Να βλέπεις, οργανωμένα. Τάσιο, είναι ώρα 10. Ξέρεις ένα πράγμα. Άμα δεν θέλετε να ξυπνήσετε το πρωί, μην αναλαμβάνετε τις δουλειές. Τι να κάνουμε, ξενυχτήσαμε. Όχι, όχι. Τέλειο. Όχι απάνω στάλα. Να άκρη εδώ θα πάει. Γιάννη, πήγε να φέρει λίγο το φύρμα, με λίγο με στο πέντο. Για να μην το χτυπήσω εδώ. Δεν το τράβηξα μάλλον. Όλα δικά σου είναι γρήγορα.
Μπαμπά, έχει 5 λεπτά να το κλείσω.